Κάτσε, περάστε τώρα κοινά. Δεν μου λέει Τσοράπη. Μια αφιέρωση σε όλο το fan club σου. Λοιπόν, ευχαριστώ που μου ακούτε, παιδιά. Και σας καλωσορίζω στο Λίδο την άλλη εβδομάδα για 2 εμφανίσεις. Ναι, δεν λέμε ψέματα τώρα στο Λίδο. Πες ότι εκεί θα θέλεις να δώσεις χαιρετισμούς για την καλή χρονιά και τα σχετικά, ρε. Λοιπόν, χαιρετίσματα δίνω στη Μόνικα, στην Ατάσα, στη Δήμητρα που με βλέπει και τη Γιάννα και την Άντζελα και την Άση. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Άλλες χαιρετίσματα. Για σήμερα αυτά είναι. Ωραία. Τι εύχεσαι για τις γυναίκες όλες αυτές το νέο έτος? Χρόνια πολλά, να περνάνε ωραία και να είναι πολύ σεξι. Ναι, μόνο αυτό ρε μαλάκα. Πες κάτι ακόμα για τις δουλειές σου. Οι δουλειές μου είναι πολύ καλές. Πού χορεύεις αυτό το διάστημα, πού είναι να χορεύεις το πρόγραμμά σου, ποια είναι η συναυλία σου? Την άλλη εβδομάδα σε Εκκλησίες, στο My Club. Στο My Club, Ναι. Εκεί στο My Club το ξέρουν τώρα, μην λέμε μαλακίες και... Ωραία. Εκεί τι θα κάνεις? Dance show. Τα βγάζεις και όλα τα ρούχα σου. Πάντως από ντύσιμο είσαι γαμπρός. Δεν μου λες, το μαλλί σου είναι φυσικό ή το βάφεις? Φυσικό είναι. Φυσικό, Και πώς το κάνεις έτσι που το κάνεις? Σκάτζοχη, ρε. Βάζεις τζελ και γίνεται από μόνο. Το ανακατεύεις και γίνεται. Το ανακατεύεις, μπράβο. Πόσα χρόνια ασχολείσαι με το επάγγελμα αυτό? 7. Πού είναι το καλύτερο σου κομμάτι, στο χορό ή στο τραγούδι? Στο τραγούδι πιο πολύ. Έχω αλλάξει. Ποιο τραγούδι είναι το αγαπημένο σου? Σαν και ρουμπά. Όλα γύρω σου γυρίζει. Και το οποίο το χορεύεις σε show, κανονικά. Ναι. Μια φιγούρα για το κοινό σου και κλείνουμε. Ευχαριστώ πολύ. Πάρα πολύ. Γεια σας. Μια φιγούρα. Για να δω.